η πρώτη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου το 2006. Το 2016. Λοιπόν, διαβάζουμε τον κατάλογο των παρόντων. Γεωργάκης Γεώργιος. Παρόν. Νικητάκης Μάρκος. Παρόν. Περτικάρης Αθανάσιος. Χρόνια πολλά, κύριε. Λόλη Γεωργία. Ακούσαμε. Χαλικιάς Ευάγγελος. Παρόν. Γκούρτης Φίλιππος. Παρόν. Σέρβος Κωνσταντίνος. Παρόν. Πολίτης Σπυρίδων. Παρόν. Βλάχος Κωνσταντίνος. Νηστοδρόμου. Γκογκάκης Γρηγόριος. Παρόν. Αρβανίτης Σπυρίδων. Παρόν. Κατηφόρης Χρήστος. Παρόν. Γαζής Πάνος. Παρόν. Φίλιππας Γιώργος. Παρόν. Θερμός Ευάγγελος. Παρόν. Κοντογιώργης Ηλίας. Απόν. Βλάχος Ευστάθιος. Παρόν. Παπαδόπουλος Ανδρέας. Παρόν. Γιαννιώτης Οδυσσέας. Παρόν. Τριβιλάς Χρήστος. Τριλίβας Χρήστος. Παρόν. Μαριέλης Σπυροπάνος. Παρόν. Κατοπόδη Ευανθία. Παρούσα. Καρφάκη Μαριάννα. Παρούσα. Μικέτιος Νικόλαος. Παρόν. Κυρός Παναγιώτης. Γαζή Παρασκευά Σωτηρία. Παρούσα. Αραβανής Βασίλειος. Παρόν. Καβαδάς Αθανάσιος. Παρόν. Απουσιάζει. Απόν. Ζουριδάκης Ευτύχιος. Σκληρός Φίλιππος. Απόν. Καβαδάς Θωμάς. Γράψας Αθανάσιος. Απόν. Γρηγόρης Κωνσταντίνος. Παρόν. Παραβρίσκονται επίσης Ο συνάδελφος κ. Ζουριδάκης απουσιάζει γιατί για λόγους υγείας βρίσκεται στην πέθυνη. Παρίσταται επίσης από τη Δημοτική Ενότητα Λευκάδος ο κύριος Γατζίας Άκης, Τσουκαλάδων, Βεργίνης Απόστολος, Αθανίου, Κορουφιάτης Πάνος, Αγίου Ηλία, Σολβάτος Τάσος. Παρίσταται επίσης ο Αντιπεριφερειάρχης κ. Θεόδωρος Χακιάς. Λοιπόν, συνάδελφοι, πριν ξεκινήσει η κανονική διαδικασία, έχουν κληθεί να παραστούν στις συνεδρίες του Δημοτικού Συμβουλίου και να κάνουν ανακοινώσεις σχετικά με το αρχαίο θέατρο της Λευκάδας στην περιοχή του Κούλμου. Η κυρία Δικάτου, έφορος αρχαιοτήτων Μητρολοκαναγίας και Λευκάδας, και ο κύριος Σταύρος Μπένος, πρώην Υπουργός και πρόεδρος της οργάνωσης Διάζωμα. Τους καλωσορίζουμε και τους δίνουμε το λόγο να μιλήσουν. Ο κύριος Δήμαρχος κάτι θα πει πριν ξεκινήσουμε. Καταρχήν να ευχηθώ καλή χρονιά σε όλους, γιατί είναι το πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο, αν και με τους πιο πολλούς θα έχουμε πει διαζώσεις. Προφανώς υγεία, δημιουργία, προκοπή και πάνω απ' όλα δύναμη σε όλους μας. Δεύτερον, να ευχηθώ χρόνια πολλά στους Θανάσιδες και έχουμε αρκετούς, κύριο Καβαδάτη, κύριο Κάψα, κύριο Περτικάρη, ξεχνάω κανέναν. Αυτή είναι. Και σε όλους τους υπόλοιπους Θανάσιδες και Αθανασίες. Τώρα, για το θέμα για το οποίο είμαστε σήμερα εδώ, θα πω ότι για μας ως Δημοτική Αρχή είναι μια χαρούμενη μέρα, μια ευχάριστη μέρα. Το λόγο βεβαίως και τους λόγους θα τους ακούσετε στη συνέχεια. Αυτό που θέλω να πω εγώ από τη δική μας μεριά είναι για ένα λεπτό το εξής. Ότι από τη στιγμή που είχαμε αναλάβει την Δημοτική Αρχή, είμαστε σε μια συνεννόηση με την αρχαιολογία, ούτως ώστε επιτέλους σε ό,τι αφορά το κομμάτι που αφορά την ιστορία του νησιού μας, και ξέραμε πολύ καλά ότι η ιστορία μας είναι πλούσια ξεκινώντας από τους νεολιθικούς χρόνους και φτάνουμε μέχρι τους σύγχρονους, είμαστε σε μια συνεννόηση και καταφέραμε να προχωρήσει, και το Συμβούλιο φυσικά το γνωρίζει γιατί το έχει ήδη ψηφίσει, να προχωρήσουν οι δοκιμαστικές τομές στο αρχαίο θέατρο της Λευκάδας. Εκεί που εκτιμούσαμε δηλαδή ότι υπήρχε, εκτιμούσαμε μάλλον
Αυτή η διαδικασία ολοκληρώθηκε κατά τη διάρκεια των σεισμών. Η διαδικασία δηλαδή η ανασκαφική των τομών και θεωρήσαμε και συνοηθήκαμε με αυτό, με την αρχαιολογία, ότι ο καλύτερος τρόπος για να γίνει όποια παρουσία του θέματος, των συμπερασμάτων πάνω για το θέμα, είναι η ίδια αρχαιολογία να κάνει τις όποιες ανακοινώσεις. Εγώ κλείνοντας, θέλω να πω ότι είμαστε σε συνεννόηση και με την περιφέρεια για τα θέματα. Γι' αυτό είναι παρόν σήμερα και ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης, τον οποίο ευχαριστούμε. Είχε προσφυγεί και ο κύριος Περιφερειάρχης, δυστυχώς ανηλυμένη υποχρέωση δεν το επέτρεψε να είναι εδώ, είναι στην Αθήνα. Και θέλω να ευχαριστήσω η κυρία Βικάτου, καθώς και όλους όσους σε αυτή την ιστορία συνεργαστήκαμε όλο αυτόν τον καιρό, και για την διάθεσή τους και για την όρεξή τους και για το τρέξιμο που και αυτοί έριξαν, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Όλοι έτρεξαν αυτή την ιστορία. Και βεβαίως θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Μπένο για την παρουσία του σήμερα εδώ, ως πρόεδρος του Σωματείου του Συλλόγου Βιάζωμα. Έχει βάλει και αυτός στα τεκτενόμενα της αρχαιολογίας των θεάτρων στον τόπο. Θα δώσω το λόγο στην κυρία Βικάτου για να προχωρήσει. Προσήλθε και ο συνάδελφος Κωνσταντίνος Βλάχος. Η κυρία Βικάτου έχει το λόγο. Κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δημάρχε, δεν ακούγεστε. Ναι. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα βρίσκομαι μαζί σας έχοντας αποδεχθεί την πρόσκληση του Δημάρχου Λευκάδας, του κυρίου Δρακονταϊδή, προκειμένου να γίνει μια πρώτη παρουσίαση των αποτελεσμάτων της ολιγοήμερης έρευνας που πραγματοποιήθηκε στο χώρο του Αρχαίου Θεάτρου της Λευκάδας. Δεν θα ήμασταν όμως σε αυτή τη θέση αν ο κύριος Δήμαρχος δεν ήταν αρρωγός στην προσπάθεια της εφορίας μας και δεν είχε δρομολογήσει όλες τις απαραίτητες διαδικασίες προς αυτή την κατεύθυνση. Γι' αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον ίδιο, να ευχαριστήσω και εσάς, το Δημοτικό Συμβούλιο, που ενέκρινε την πρόταση της χρηματοδότησης των δοκιμαστικών τομών, οι οποίες οδήγησαν στον εντοπισμό ενός τόσο σημαντικού μνημείου. Από την αρχή όμως θα ήθελα να διευκρινίσω, το μνημείο αυτό είχε εντοπιστεί για πρώτη φορά από συνεργάτη του Ντέρφελτ στις αρχές του 20ου αιώνα. Έχει καταχωθεί, η θέση του παρέμενε, ξέραμε ότι περίπου θα ήταν εκεί, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς πού. Επομένως, για να προχωρήσουμε σε μία έρευνα του μνημείου, αρχικά έπρεπε να κάνουμε δοκιμαστικές τομές για να το εντοπίσουμε. Πριν προχωρήσουμε ωστόσο στην παρουσίαση των αποτελεσμάτων των εργασιών, θεώρησα απαραίτητο να γίνει μια γενικότερη ιστορική και αρχαιολογική αναφορά στην αρχαία Λευκάδα, μια ισχυρή πόλη κράτος, στην οποία το θέατρο κάλυπτε τις κοινωνικοπολιτικές ανάγκες των κατοίκων της. Τα παλαιότερα ίχνη κατοίκησης του νησιού ανάγονται στη μέση παλαιολιθική περίοδο, γύρω στα 200.000 με 35.000 από σήμερα, και εντοπίζονται τόσο στα παράλια όσο και στην ορεινή ενδοχώρα. Κατά την πρώιμη εποχή του Χαλκού, ένα σημαντικό οικισμός της πρωτοελλαδικής 2 περίοδου, δηλαδή 2.500 με 2.200 περίπου π.Χ., ακμάζει στην πεδιάδα του Νηδριού, η οποία κατοικείται και κατά τη μεσολαδική περίοδο. Για τη Μικηναϊκή περίοδο, που απασχολεί μέχρι σήμερα τους αναζητητές της Ομηρικής Ιθάκης, τα πρώτα στοιχεία εντοπίστηκαν μόλις πρόσφατα. Μια πρόσχερη εγκατάσταση στον πόρο και ένας μικρός στολωτός τάφος, που βλέπουμε εδώ, του 14ου και 13ου αιώνα, στον Άγιο Νικήτα, προσέθεσαν νέα δεδομένα στη συζήτηση γύρω από το θέμα. Για την περίοδο μέχρι τον 7ο αιώνα π.Χ. δεν υπάρχουν σαφείς αναφορές στις αρχαίες πηγές και τα αρχαιολογικά δεδομένα είναι σποραδικά. Το τελευταίο τέταρτο του 7ου αιώνα π.Χ. ιδρύεται στο βορειοανατολικό άκρο του νησιού η κορινθιακή αποικία με το όνομα Λευκάς. Εκτός από την πόλη Λευκάς, οι πηγές αναφέρουν και τον Ελόμενο και τη Φαρά, που δεν έχουν ακόμα εντοπιστεί, αλλά τοποθετούνται πιθανόν στην πεδιάδα του Νηδριού και της Βασιλικής αντίστοιχα. Ο αποικισμός του νησιού έγινε στο πλαίσιο ενός οργανωμένου αποικιστικού σχεδίου της Μητρόπολης Κορίνθου, που την ίδια περίοδο ιδρύει και την Αμβρακία, τη σημερινή Άρτα, καθώς και τις πόλεις Ανακτόριο και Σόλιο στην Ακαρνανία.
Ανάμεσα σε αυτές, η Λευκάδα κατέχει στρατηγική θέση στην είσοδο του Αμβρακικού κόλπου, πάνω στους θαλάσσιους εμπορικούς δρόμους προς τη Δύση και την Αδριατική. Κέρια σημασία για την επιλογή της θέσης της υπήρξε το θαλάσσιο στενό ανάμεσα στη Λευκάδα και την Ακαρνανία, που προσέφερε δυνατότητες ασφαλούς ελιμενισμού. Οι Κορίνθοι διάνοιξαν διόρυγα, το γνωστό για από τις πηγές διόρυκτο, και πλέον ήταν δυνατός και ο διάβλος του στενού, που μετατράπηκε στον πλέον ασφαλή θαλάσσιο δρόμο προς το Ιόνιο, επιτρέποντας τα πλοία να αποφύγουν το δύσκολο περίπλου του ακροτηρίου Λευκάτα. Η αποικία των Κορινθίων εκτινόταν στη λοφοσυρά του Κούλμου και στην παράκτια Πεδιάδα που σχηματίζεται στα ανατολικά της, φτάνοντας μέχρι τη θάλασσα, μια ιδιαίτερη ευνοϊκή θέση που επέτρεπε τον έλεγχο του στενού θαλάσσιου περάσματος, αλλά και την εποπτεία των βόρειων και δυτικών ακτών της Λευκάδας. Επιπλέον, από το σημείο αυτό διερχόταν ο κύριος δρόμος της ανατολικής πλευράς του νησιού. Η αποικία είχε εμπορικό χαρακτήρα και διέθετε 2 λιμάνια, από τα οποία το αρχαιότερο βρισκόταν στο θαλάσσιο στενό στα νότια της αρχαίας πόλης, εκτός των τυχών. Στις λιμενικές εγκαταστάσεις περιλαμβάνεται και η λίθινη γέφυρα που ένωνε τις 2 ακτές. Πιθανώς κατασκευάστηκε κατά προσέγγιση με κόκκινο χρώμα, σημειώνουμε στη θέση της. Κατασκευάστηκε τον 3ο αιώνα π.Χ. όταν η Λευκάδα έγινε πρωτεύουσα του ακαρνανικού κοινού. Ξεκινούσε από το κέντρο της πόλης, από την αγορά της, και κατέληγε στη θέση ρούγα της Ακαρνανίας, όπως συνδεόταν με το οδικό δίκτυο της περιοχής. Η αρχαία Λευκάδα γνώρισε σημαντική ανάπτυξη και εξελίχθηκε σε αξιόλογο αστικό κέντρο με πολεοδομική οργάνωση κατά το υποδάμιο σύστημα. Διέθετε κεντρική αγορά, θέατρο και δημόσια ιερά, καθώς και 2 οργανωμένα νεκροταφεία βόρεια και νότια των τυχών της. Στην πόλη λειτουργούσε νομισματοκοπείο ήδη από τις αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. Υπήρξε εμπορικός σταθμός και διακομιστικό κέντρο και εξήγε δικά της προϊόντα, κυρίως λάδι, αρωματικό λάδι και κρασί, το οποίο φαίνεται πως ήταν ιδιαίτερα γνωστό στην αρχαιότητα. Εκτός από τη ζωή στην οχυρωμένη πόλη, εντοπίζονται αγροτικές εγκαταστάσεις σε όλη την ύπαιθρο χώρα, ενώ πιο οργανωμένες μονάδες έχουν και οχυρωματικό χαρακτήρα, ανήκοντας στον τύπο της αγρικίας με πύργο. 15 τέτοιες αγρικίες των κλασικών και ελληνιστικών χρόνων έχουν ερευνηθεί στο νότιο και νότιο-ανατολικό κυρίως τμήμα του νησιού, με την αγρικία στον Πόρο να είναι από τις πιο εντυπωσιακές, καθώς, αν και δεν έχει ανασκαφεί, σώζει ένα τμήμα του πύργου της σε αρκετό ύψος. Αγροτικά συγκροτήματα έχουν εντοπιστεί και πλησίον της πόλης κατά μήκος της οδού που οδηγούσε στο λιμάνι. Μια τέτοια περίπτωση είναι η αγρικία στη θέση Μεγάλη Βρύση, στην ιδιοκτησία Αθανίτη, στην οποία διαπιστώθηκε μια σειρά γεωργικών και εργαστηριακών δραστηριοτήτων, όπως συνοπαραγωγή, πορφυροβαφείο, ελαιοπαραγωγή, αλληλεία, υφαντική, ενώ κατά τη ρωμαϊκή περίοδο ανακατασκευάζεται και αποκτά λουτρικές εγκαταστάσεις. Γνωστότερη ωστόσο στο ευρύ κοινό είναι η αγρικία στην οδό Φιλοσόφων, λόγω της κατασκευής του ομώνυμου δρόμου το 2000 με 2001. Η πόλη ήταν τυχισμένη με ισχυρό οχυρωματικό περίβολο, μήκους περίπου 4,5 χιλιόμετρων, που περιέκλειε το λόφο και το παιδινό τμήμα της. Σε αρκετά σημεία του λόφου, το τείχος σώζεται σε ύψος που ξεπερνά τα 4 μέτρα, ενώ τμήματά του είναι ενσωματωμένα, όπως βλέπουμε εδώ, σε παλιές οικίες. Σημαντικό τμήμα του βορείου σκέλους έχει εντοπιστεί στο δρόμο που διασχίζει τον οικισμό Καλλιγωνίου, κάτω από μιλάβλακα ερειπωμένου νερόμιλου του 19ου αιώνα. Η ακριβής χρονολόγηση της οχύρωσης και οι πιθανές διαφορετικές κατασκευαστικές φάσεις δεν έχουν εξακριβωθεί ανασκαφικά. Τα ανασκαμμένα τμήματα του βόρειου παιδινού σκέλους ανάγονται στους ελληνιστικούς χρόνους, δηλαδή στο τέλος του 4ου αιώνα. Επίσης, ένα ισχυρό προτύχισμα ενίσχυε την ασφάλεια του βορειοδυτικού τμήματος της πόλης και προστάτευε το δεύτερο λιμάνι της που βρισκόταν στον όρμο της Φλέβας. Η αρχαία πόλη καταλάμβανε μια έκταση περίπου 980 στρεμμάτων μεταξύ των σημερινών οικισμών Καλλιγωνίου και Καριωτών, πολύ κοντά στη σύγχρονη πόλη της Λευκάδας. Το δημόσιο τμήμα της σχετιζόταν με τις οικονομικές και εμπορικές δραστηριότητες, αλλά και την πολιτική ζωή. Η αγορά βρισκόταν στο παιδινό τμήμα. Τμήμα στο ΑΣ με προσανατολισμό που βλέπουμε εδώ, που έχει αναδειχθεί και μέσω του προγράμματος ΕΣΠΑ, με προσανατολισμό προς τη θάλασσα, ερευνήθηκε κοντά στην επαρχιακή οδό Λευκάδας Νηδιού,
και η αγορά πρέπει να πούμε ότι είχε άμεση επικοινωνία με τη Λίθινη γέφυρα προς την Ακαρνανία, την οποία ανέφερα πριν, το λιμάνι και τις εμπορικές αποθήκες που βρίσκονταν στην περιοχή της Λιγιάς. Οι οικίες αναπτύσσονταν στο εσωτερικό μιας επιμήκους νησίδας, στην οποία χωροθετούνταν 2 σπίτια κατά πλάτος, ανάμεσα στα οποία διερχόταν αποχετευτικός αγωγός. Είχαν νότιο προσανατολισμό και περιελάμβαναν υπαίθριο χώρο και δωμάτια διατεταγμένα σε 1 ή 2 ορόφους, με τον ανδρώνα να χαρακτηρίζει τον κάτω όροφο και τον γυναικονίτη τον πάνω όροφο. Εδώ βλέπουμε ένα οικιστικό συγκρότημα, 2 οικίες που αναδείχθηκαν στο πλαίσιο του προγράμματος ΕΣΠΑ, ολοκληρώθηκε τον περασμένο χρόνο. Η πόλη διέθετε και 2 νεκροταφεία, τα οποία αναφέραμε πριν, το νότιο και το βόρειο, εκτός των τυχών, τα οποία έχουν αποδώσει πλουσιότατα ευρήματα που θαυμάζουμε στο Μουσείο της Λευκάδας, που στεγάζεται στο κτίριο που παραχωρήθηκε του Πολιτιστικού Κέντρου το 1995 από το Δήμο Λευκάδας στο Υπουργείο Πολιτισμού. Η καλά οργανωμένη αυτή έκθεση, που επιμελήθηκαν οι τότε διευθυντές αρχαιοτήτων κ. Ζάχος και Αγγέλα Ντούζουγλη, περιλαμβάνει αντιπροσωπευτικά ευρήματα από τους προϊστορικούς έως και τους ρωμαϊκούς χρόνους, οργανωμένα κατά θεματικές ενότητες. Επανερχόμαστε όμως στο δημόσιο βίο της πόλης για να μιλήσουμε για το θέατρο. Εδώ βλέπουμε μια γενική κάτωψη γενικώς του θεάτρου, του αρχαίου θεάτρου. Τα μόνα στοιχεία που ήταν γνωστά έως τώρα για το θέατρο προέρχονταν από τις εργασίες που είχαν γίνει το 1901 από τον Κρούγκερ, τον συνεργάτη του Ντέρφελτ, ο οποίος πραγματοποίησε ανασκαφικές τομές σε τμήματα του τείχους και στο χώρο του θεάτρου. Τα στοιχεία που προέκυψαν από την ανασκαφή εκείνη δεν δημοσιεύτηκαν ποτέ. Μία σύντομη αναφορά για τις συνεργασίες γίνεται στο βιβλίο του Ντέρφελτ, το Arte Itaca, στο οποίο δημοσιεύονται τα αποτελέσματα των ερευνών του σε όλο το νησί. Συγκεκριμένα αναφέρει ότι οι ανασκαφές στην Ακρόπολη και σε όλη την πόλη αξίζει να συνεχιστούν και υπόσχονται καλά αποτελέσματα. Ιδιαίτερα ισχύει αυτό για το θέατρο, του οποίου ο αναλυματικός τείχος, η ορχήστρα και η σκηνή εντοπίστηκαν από τον Κρούγκε και ανήκουν στους προ-ρωμαϊκούς χρόνους. Η περιγραφή των αποκαλυφθέντων λειψάνων του θεάτρου και δημοσίευση των σχεδίων που φυλάζονται στο Γερμανικό Αρχαιολογικό Ινστιτούτο δίδονται από τον Φίγλερ, έναν άλλο μελετητή, στην αδημοσίευτη μεταπτυχιακή εργασία του για την τοπογραφία της Λευκάδας. Γνωρίζουμε λοιπόν πιο συγκεκριμένα ότι κατά της εργασίας είχε εντοπιστεί τμήμα της ορχήστρας, βλέπουμε εδώ ένα σκαρίφημα που είχε κάνει, ο αποχετευτικός αγωγός μεταξύ της ορχήστρας και του κύλου, ο λεγόμενος έβρυπος, εδόλια, λίθη και λίθη από τα θεμέλια της σκηνής. Βλέπουμε εδώ το σκαρίφημα που είχε κάνει ο Κρούγκε, καθώς επίσης και 2 αναλυματικοί τείχοι, που είχαν κατασκευαστεί βόρεια της σκηνής, ένας κτισμένος κατά το πολυγωνικό σύστημα τοιχοποιίας και ο άλλος κατά το ισοδομικό. Οι τομές ωστόσο εκείνες καταχώθηκαν μετά το πέρας των εργασιών και ως εκ τούτου η ακριβής θέση του θεάτρου δεν ήταν γνωστή. Η επιτόπια έρευνα της τότε αρμόδιας ΙΒ Εφορίας Αρχαιοτήτων έως τον Ιανουάριο, αρμόδια έως τον Ιανουάριο του 4, οδήγησε στην υπόδειξη της βόρειο-ανατολικής κλητείας του μεσαίου λόφου του Κούλμου ως την πιθανότερη θέση του θεάτρου. Το μεγαλύτερο τμήμα του χώρου καταλαμβάνει ιδιοκτησία μικρών, ενώ το τμήμα του κύλου και της σκηνής βρίσκονται και σε 2 ακόμα παρακείμενες ιδιοκτησίες. Το εν λόγω ακίνητο εκτείνεται αμφιθεατρικά στο μεγαλύτερο τμήμα του και καταλήγει σε ένα επίμικες τμήμα στα ανατολικά. Εντός του ακινήτου είναι ορατό τμήμα αρχαίου τείχου στα δυτικά του και οικοδομικό υλικό χρησιμοποιημένο σε σύγχρονους αναλυματικούς τείχους και στους τείχους μιας μικρής αγροτικής αποθήκης που βλέπουμε, νότια της οποίας ήταν ορατά λαξεύματα στο βράχο. Εδώ ήταν η εικόνα πριν την έναρξη των εργασιών. Κατά τις εργασίες που πραγματοποιήσαμε με τη βοήθεια του Δήμου από τις 8 στις 18 Δεκεμβρίου του 2015, διότι ο Δήμος κάλυψε την αμοιβή των έκτακτων εργατών και του μηχανικού εξκαφέα, η υπηρεσία μας διέθεσε το μόνιμο προσωπικό της και συνεργείο εργατοτεχνητών που έχει στο νησί.
Και επίσης να σημειώσω ότι η τοπογράφηση των τομών έγινε θελοντικά από το γραφείο του μηχανικού κυρίου Χρήστου Κατηφόρη, τον οποίο και θερμώς ευχαριστούμε. Πρέπει να πούμε λοιπόν ότι έγιναν 13 δοκιμαστικές τομές. Ο χώρος του Κύλου απλώνεται στο αμφιθεατρικό τμήμα της ιδιοκτησίας, στο οποίο εντοπίστηκαν τα εδόλια που βλέπουμε εδώ, λαξευμένα στο φυσικό βράχο. Σε 6 από τις τομές που έγιναν εντοπίστηκαν εδόλια, αλλά που άλλα είναι σε καλή κατάσταση, όπως βλέπουμε εδώ, και άλλα δεν είναι τόσο καλή, δεν διατηρήθηκαν τόσο καλά. Παρ' όλα αυτά διαπιστώσαμε ότι το βάθος των εδολίων κυμαίνεται από 70 έως 90 εκατοστά και το ύψος του από 22 έως 33. Το κύλο του θεάτρου συνεχίζει και ψηλότερα στα νότια σε παρακείμενη ιδιοκτησία, που είναι ορατά κατά τόπου στα λαξευμένα εδόλια. Στην κορφή του θεάτρου και σε πολύ μικρή απόσταση από την απόλυξη του κύλου βρίσκεται ένα κτίριο με ορατές διαστάσεις 5,5 επί 4,5 περίπου μέτρα, για το οποίο προς το παρόν δεν μπορεί να υποστηριχθεί κάτι. Δεν έχει ερευνηθεί. Από τις τομές που έγιναν στο επίπεδο πλάτωμα του ακινήτου, εντοπίστηκε τμήμα της ορχήστρας. Αυτό είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό τμήμα για μας. Εφόσον εντοπίστηκε τμήμα τείχου σε κάτωψη τεταρτημορίου. Το τμήμα της ορχήστρας που εντοπίστηκε βρίσκεται στα ανατολικά του χώρου και από τη θέση της ορχήστρας επιβεβαιώνεται ο βόρειος-βορειοανατολικός προσανατολισμός του θεάτρου, με θέα προς τη θάλασσα. Σε 2 ακόμα από τις τομές που έγιναν στο επίπεδο πλάτωμα εντοπίστηκε οικοδομικό υλικό, για το οποίο επίσης δεν μπορούμε να πούμε κάτι αυτή τη στιγμή, πιθανότατα να προέρχεται από την επένδυση των εδολίων. Τέλος, στο δυτικότερο άκρο του επίπεδου πλατώματος, όπου ήταν ορατό τμήμα τείχου, διαπιστώθηκε ότι αυτός ο τείχος έχει μήκος 3 μέτρα και πλάτος 80 εκατοστά, είναι χτισμένος ισοδομικά με επεξεργασμένους ογκόλιθους και είναι ορατές 4 σειρές δόμων, ύψους περίπου 1,5 μέτρων. Οι 3 ανώτεροι δόμοι έχουν κατεύθυνση σχεδόν βορρά-νότο, ενώ ο 4ος είναι τοποθετημένος με κατεύθυνση ανατολή-δύση, σχηματίζει δηλαδή γωνία. Λόγω της θέσης του, είναι πολύ πιθανό να πρόκειται για αναλυματικούς τοίχους του κύλου στα δυτικά και βόρεια και επομένως με σχετική επιφύλαξη μπορούμε να τοποθετήσουμε βόρεια αυτών των τοίχων, μπροστά δηλαδή, στην διαφάνεια που βλέπουμε, τη μία πάροδο. Ένας ακόμα ιδιαίτερα επιμελημένης κατασκευής τείχος είναι ορατός στα βόρεια της ορχήστρας και εκτός της ιδιοκτησίας, της προηγούμενης ιδιοκτησίας. Και εδώ πρόκειται για τον αναλυματικό τοίχο της σκηνής του θεάτρου, που έχει ορατό μήκος 25 μέτρα και ύψους περίπου 80 εκατοστά. Είχε εντοπιστεί και κατά τις έρευνες του, βλέπουμε μία άλλη άποψή του, είχε εντοπιστεί και κατά τις έρευνες του Κρούγκε, βλέπουμε εδώ το σχέδιό του και μία φωτογραφία του. Η φωτογραφία είναι από την παλιά δημοσίευση, αυτό είναι και κακή. Φαίνεται, είχε εντοπιστεί σε μήκος 30 μέτρα ο τοίχος αυτός, μόνο που τότε δεν είχε κατασκευαστεί πάνω του ο νεότερος αναλυματικός ματρότυπος. Για τη χρονολόγηση του μνημείου δεν είμαστε ακόμα σε θέση να πούμε κάτι περισσότερο από αυτά που είχε πει ο Ντέρκφελτ. Κρατάμε δηλαδή των προρωμαϊκών χρόνων, διότι δεν είχαμε ευρήματα προς το παρόν. Κλείνοντας, θα ήθελα να προσθέσω ότι έχοντας ως δεδομένο ότι η ορχήστρα βρίσκεται σε αρκετό βάθος από την επιφάνεια του εδάφους, είναι πολύ πιθανό τα εδόλια που βρίσκονται βαθύτερα να σώζονται και σε καλύτερη κατάσταση. Άλλωστε, η έρευνα των Γερμανών στις αρχές του 20ου αιώνα είχε φέρει στο φως τμήματα των 2 πρώτων σειρών των εδολίων κατασκευασμένων από ασβεστόλιθο. Όπως γίνεται αντιληπτό, εδώ είναι φωτογραφίες από την περίοδο της ανασκαφικής έρευνας. Έχουμε ένα μεγάλο διαστάσεων θέατρο, το οποίο να σημειώσουμε ότι είναι το μοναδικό μέχρι στιγμής στα Ιόνια νησιά. Νομίζουμε ότι αξίζει να προσπαθήσουμε όλοι να ανασκαφεί και να αναδειχθεί σε έναν επισκέψιμο χώρο, που γιατί όχι να μπορεί να φιλοξενεί και παραστάσεις δημιουργώντας έναν ακόμα πόλο έλξης στο νησί.
βλέπουμε φωτογραφίες από την επίσκεψη της Δημοτικής Αρχής και του Προέδρου του Διαζώματος. Για να μπορέσουν όμως να ευοδοθούν όλα αυτά, απαραίτητη είναι η συμβολή όλων και ελπίζουμε προς αυτή την κατεύθυνση από την πλευρά σας. Να ευχηθώ από καρδιάς η σημερινή ομιλία να αποτελέσει αφορμή για την ανασκαφή του μνημείου και την ανάδειξή του στη συνέχεια. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι η εξέβρεση οικονομικών πόρων και μέσω μιας προγραμματικής σύμβασης με το Δήμο να συντελεστούν οι απαλωτριώσεις και να αρχίσει η ανασκαφική έρευνα. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να απευθύνω θερμές ευχαριστίες στο Δήμαρχο και στο Δημοτικό Συμβούλιο Λευκάδας και στους συνεργάτες τους και βεβαίως στον Πρόεδρο του Διαζώματος, τον κύριο Σταύρο Μπένο, θερμό υποστηρικτή μας και στην Αιτωλεοκαρνανία, που έχουμε αρκετά θέατρα, αλλά και στην Λευκάδα. Ευχαριστώ όλους εσάς και την παρουσία σας εδώ. Ευχαριστούμε την κυρία Βικάτου για την εμπεριστατωμένη ανάλυση που έκανε για το θέμα. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Μπένο, αν θέλει να συμπληρώσει κάποια πράγματα. Θέλω να δεχτείτε το συναδελφικό μου χαιρετισμό. Ποτέ δεν έκοψα να αισθάνομαι δήμαρχος, ό,τι και αν κάνω στη ζωή μου. Ποτέ δεν συγκινούμε περισσότερο από τις στιγμές που βρίσκομαι ανάμεσα σε σώματα αυτοδιοικητικά όπως το σημερινό. Αγαπητέ Πρόεδρε, αγαπητό Δήμαρχε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Κυρίες και κύριοι, δεν ήμουν ποτέ βερμπαλιστής, δεν χρησιμοποιώ επιθετικούς προορισμούς, πάλι το κάνω, αλλά σήμερα βρισκόμαστε σε μια στιγμή, σημειώστε το, ιστορική. Σε μια στιγμή ιστορική. Εγώ έχω το προνόμιο ως πρόεδρος του Διαζώματος να έχω επισκεφθεί όλα τα αρχαία θέατρα Ολυμπία. Νομίζω κανένας αρχαιολόγος αυτό το προνόμιο. Έχω λοιπόν μια συγκριτική εικόνα όλων των θέατρων. Αυτό που έχω να σας πω ότι είναι στην οκταετή λειτουργία του Διαζώματος, όπου έχουμε εντοπίσει πολλά θέατρα και έχουν ανασκαφεί επίσης δεκάδες θέατρα, είναι, σημειώστε το, η πιο θεαματική ανασκαφική έρευνα που έχει γίνει τα χρόνια αυτά. Αυτό το οφείλουμε βεβαίως σε μια σπουδαία αρχαιολόγο, είναι η κυρία Βικάτου, δεν είναι μόνο η διευθύντρια της εφορίας, είναι μια σπουδαία αρχαιολόγος, η οποία έκανε 3 στα 3, αυτό είναι σπάνιο. Δηλαδή, ξέρετε, στους θεατρικούς αυτούς χώρους ψάχνουν οι αρχαιολόγοι συνήθως να εντοπίσουν ένα από τα μέλη των χώρων. Τα διακριτά μέλη, ξέρετε, είναι η ορχήστρα, είναι το κύλον και είναι η αναλυματική τύχη. Για να συνοηθούμε, είναι η τύχη αντιστήριξης. Η κυρία Βικάτου έκανε 3 τομές και τα βρήκε όλα. Βρήκε δηλαδή και το κύλον και έδειξε ότι είναι λαξευμένο στο μεγαλύτερο μέρος του θέατρου. Δηλαδή, έχουμε τέτοιες περιπτώσεις. Καμιά δεκαριά στην Ελλάδα, η πιο γνωστή είναι στο θέατρο του Άργους, αλλά και εδώ γειτονικά στην Αιτωλεοκαρνανία είναι οι Ινιάδες, για όσους έχετε πάει, που οι αρχαίοι χρησιμοποιούσαν, οι αρχαίοι αρχιτέκτονες, το έδαφος και αξιοποιούσαν το έδαφος. Φαίνεται ότι κατά το μεγαλύτερο μέρος του θέατρου αυτό είναι λαξευμένο, αλλά η κυρία Βικάτου βρήκε και την ορχήστρα, όπως είδατε, και μέσα σε 2 σημεία, και στο σημείο δηλαδή, σε αυτή καθ' αυτή την ορχήστρα, στο σημείο που σχηματίζεται το αποσκευαστικό της, ο έβρικος ο λεγόμενος, στην αρχαία γλώσσα, καθώς επίσης και στο κάτω μέρος, αυτός ο τείχος που σας έδειξε, στο κάτω μέρος που σώζεται σε εξαιρετική κατάσταση και μάλιστα επάνω έχει και μια ωραία ξηρολιθιά. Εγώ είπα στην κυρία Βικάτου θα ήταν ωραίο να κρατηθεί η ξηρολιθιά. Είναι δηλαδή μια ωραία συνομιλία του λαϊκού πολιτισμού με το αρχαίο μνημείο. Αυτή, ξέρετε, η ξηρολιθιά, μιλάω και είναι πολλοί συνάδελφοι μηχανικοί εδώ, είναι μια βαθμιδωτή αντιστοίχηση.